Θα σας πω ένα παραμύθι, στρογγύλο σαν το ρεβίθι. Όχι, όχι, θα σας πω ένα παραμύθι, μακρουλό σαν κολοκύθι. Μα από κάτω από το ραδίκι το χάσα το παραμύθι. Κι όποιος το βρει να το πει και ας αρχίσει απ' την αρχή. Μια φορά και έναν καιρό ζούσε ένας βασιλιάς και μια βασίλισσα που είχαν ένα κοριτσάκι που το έλεγαν Αρτανασί. Η βασίλισσα ήταν πολύ όμορφη, το ίδιο και το παιδί της. Μα πράμα περίεργο, η μάνα από την ώρα που το γέννησε δεν τα αγαπούσε. Και αυτό κακοκάρδιζε το βασιλιά που λάτρευε το κοριτσάκι του. Η βασίλισσα αγαπούσε μόνο τον εαυτό της και την ομορφιά της και πίστευε ότι στον κόσμο δεν είχε άλλη σαν αυτή. Όλη η μέρα δεν έκανε τίποτα άλλο από το να είναι μπροστά στον καθρέφτη, να βάφεται και να στολίζεται. Είχε και έναν έμπιστο υπηρέτη που τον έλεγαν Λάλα, που ήταν μάγος και από αυτόν τίποτα δεν έμενε κρυφό. Όλα τα γνώριζε και όλα τα ήξερε και τα έλεγε στην κυρά του. Η βασίλισσα καθημερινά ντυνότανε, στολιζότανε και κάθε τόσο φώναζε το Λάλα και τον ρωτούσε. «Πες μου, Λάλα μου καλέ, έχει στον κόσμο πιο όμορφη από με?» «Όχι, κυρά μου, βασίλισσά μου. Εσύ είσαι η πιο όμορφη του κόσμου. Καμία δεν έχει το πρόσωπό σου που είναι σαν το φεγγάρι. Τα μάτια σου μοιάζουνε της νύχτας και τα φρύδια σου είναι σαν του κοράκου το φτερό. Τα μαλλιά σου όλο το χρυσάφι της Ανατολής. Το δέρμα σου σαν το συντέφι. Μέχρι και ο ήλιος χάνει τη λάμψη του μπρος σου». Της έλεγε ο Λάλας και η βασίλισσα άκουγε τα λόγια του και ευχαριστιόταν. Τα χρόνια περνούσαν και ο βασιλιάς αρρώστησε και έφυγε από τον κόσμο τούτο. Και η βασίλισσα απόμεινε να βασιλεύει ως να μεγαλώσει η Αρτανασί, που ήταν η διάδοχος του θρόνου. Μια μέρα η βασίλισσα φωνάζει πάλι τον Λάλα και του λέει «Η Αρτανασί μεγαλώνει και φοβάμαι ότι θα γίνει ομορφότερη από με». «Μη φοβάσαι, κυρά μου, είναι πολύ μικρή ακόμη. Έχεις πολλά χρόνια να χαίρεσαι την ομορφιά σου». Μα η κακιά βασίλισσα δεν ησύχαζε και ζήλευε πολύ. Έτσι μια μέρα, χωρίς να πει σε κανέναν τίποτα, πήρε την Αρτανασί, την κλείδωσε μέσα σε μια κάμαρα, της έδωσε χρυσοκλωστές και 3 μεταξωτά πανιά, μεγαλύτερα από τα πανιά των καραβιών, και της είπε «Θα κάτσεις σε αυτή την κάμαρα κλειδωμένη, ως να τελέψεις αυτά τα 3 κεντήματα. Στο ένα θα κεντήσεις τον ουρανό με τα άστρα, στο άλλο τη θάλασσα με τα ψάρια και στο τρίτο τον κάμπο με τα λουλούδια». «Γιατί, μάνα, να μην κεντούμε μαζί παρέα στον όμορφο κήπο μας και με κλειδώνεις εδώ μοναχή?» τη ρώτησε πικραμένη η Αρτανασί. «Γιατί μου είπανε ότι θέλουν να σε κλέψουν οι 40 δράκοι που βρίσκονται μέσα στο δάσος και θέλω να σε φυλάξω», της είπε η μάνα της και έφυγε γυρνώντας 3 φορές το κλειδί στην πόρτα. Όλοι αναρωτιόντουσαν μέσα στο παλάτι πού είναι η Αρτανασί. Και η κακιά η μάνα έκανε πως κλαψούριζε και έλεγε πως βγήκε στο Σεριάνι και δεν ξαναγύρισε και ότι σίγουρα θα την κλέψανε οι 40 δράκοι. Περνούσαν οι μέρες, οι μήνες, τα χρόνια και μια μέρα η βασίλισσα βγήκε να σεριανίσει με την ακολουθία της. Και ο Λάλας, που ήξερε πού ήταν η Αρτανασί, γιατί όλα είπαμε ότι τα γνώριζε, πήρε το κλειδί από εκεί που το έκρυβε η βασίλισσα και πήγε, άνοιξε κρυφά την κάμαρα και από το λιγοστό άνοιγμα της πόρτας είδε κρυφά την Αρτανασί. Καθιστή να κεντάει. Σάστησε σαν είδε πόσο όμορφη είχε γίνει. Ζαλίστηκε από την ομορφιά που αντίκρισε. Κλείδωσε πάλι την πόρτα γρήγορα και έφυγε, χωρίς να τον πάρει χαμπάρι. Την άλλη μέρα, όπως συνήθιζε να κάνει η βασίλισσα,
ντύθηκε, στολίστηκε και φώναξε το Λάλα και τον ρώτησε. «Πες μου, Λάλα μου καλέ, έχεις στον κόσμο πιο όμορφη από με?» «Όμορφη είσαι και καλή είσαι, μα σαν την Αρτανασή δεν είσαι». «Τι?» ούρλιαξε η Βασίλισσα. «Και πού είδες εσύ την Αρτανασή?» Τότε ο Λάλας της είπε πως την είχε δει και η Βασίλισσα πήγε να σκάσει από το κακό της και σκεφτόταν τρόπο να γλιτώσει μια και καλή από δάφτην. Έτσι λοιπόν φώναξε έναν κυνηγό, του έδωσε πολλά φλουριά και του είπε να πάρει την Αρτανασή και να την πάει πάνω στην κορυφή ενός μακρινού βουνού και να τη σκοτώσει. Ο κυνηγός πήρε την κοπέλα, μα σαν είδε πόσο όμορφη ήταν, σαν τα κρύα τα νερά, και την είδε να κλαίει και να παρακαλά, τη λυπήθηκε. Την πήγε ακόμα πιο μακριά από το παλάτι για να μην την βρει ποτέ η μάνα της και την άφησε ελεύθερη. Η Αρτανασή βρέθηκε μόνη της και περπατούσε χωρίς να ξέρει πού πηγαίνει. Σαν βράδιασε και έπεσε σκοτάδι βαθύ, άρχισε να τρέμει από το φόβο της, ώσπου μπρος της είδε ένα αχνό φως και σκέφτηκε να πάει να δει ποιος μένει εκεί. Σαν έφτασε, είδε ένα σπίτι χτισμένο μέσα στο δάσος. Βλέπει την πόρτα μισάνοιχτη, τη σκουντά και μπήκε μέσα σε μια μεγάλη σάλα. Σαν μπήκε, άκουσε μια φωνή βραχνή να της λέει: «Ποιος μπήκε μέσα στο σπίτι?» Γύρισε τότε και είδε μια γριούλα καθισμένη σε μια κουνιστή καρέκλα με κάτι ματόκλαδα μακριά στα γόνατά της. Σαν κουρτίνες κρεμόταν μπρος στα μάτια της. «Με λένε Αρτανασή και ψάχνω να βρω ένα μέρος να κοιμηθώ το βράδυ». «Αχ, δε σε βλέπω. Μεγαλώσανε τα ματόκλαδά μου και δεν μπορώ να ανοίξω τα μάτια μου». «Πού έχεις ένα ψαλιδάκι, κυρούλα, να στα κόψω?» «Δεν ξέρω, κόρη μου. Ψάξε ένα γύρο, μπας και βρεις», της είπε η γριούλα, και η κοπέλα βρήκε ένα ψαλίδι μέσα σε ένα πανεράκι. Το πήρε, χραπ, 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 της έκοψε τα μακριά ματοκλαδά της. «Αχ, να σε καλά, κορίτσι μου. Είδα και πάλι φως μετά από τόσα χρόνια. Πω και τι όμορφο κορίτσι είσαι εσύ. Φτούσου να μην αβασκαθείς». «Μπορώ, κυρούλα μου, να καθίσω μαζί σου εδώ?» «Δεν έχω που να πάω. Θα σε βοηθάω και στις δουλειές». «Αχ, κόρη μου, δεν μένω μόνη μου. Έχω 40 γιους, 40 δράκους. Τους δράκους του δάσους, κι άμα σε βρούνε εδώ θα σε φάνε». Και δεν πρόλαβε να αποσώσει το λόγο της η δρακομάνα και μια βοή ακούστηκε και σύστηκε όλη η γη. Η δρακομάνα τότε, χωρίς να καρτερά, έδωσε ένα μπάτσο στην Αρτανασή και εκείνη έγινε μια φροκαλιά. Μια σκούπα δηλαδή. Μόλις μπήκανε οι δράκοι, στριφογυρίζανε τα κεφάλια τους, ανοίγανε τα ρουθούνια τους, μυρίζανε τον αέρα και έλεγαν: «Μάνα, ανθρώπινο κρέας μυρίζει». «Όχι, παιδιά μου, λάθος κάνετε». «Μάνα, ψέματα λες. Αν δεν μπήκε άνθρωπος, ποιος σου κόψε τα ματόκλαδα? Πες μας την αλήθεια». «Θα σας πω, αλλά θα ορκιστείτε πως δεν θα την πειράξετε». «Α, είναι κορίτσι, τότε σου δίνουμε το λόγο μας πως δεν θα της κάνουμε κακό. Θα την έχουμε σαν αδερφή μας και εσύ θα έχεις μια κόρη για συντροφιά». Τότε η δρακομάνα δίνει μια μπατσιά τη φροκαλιά και έγινε πάλι η Αρτανασή. Οι δράκοι, σαν την είδαν, έμειναν σαστισμένοι από την ομορφιά της και κράτησαν το λόγο τους και δεν την πείραξαν και την αγάπησαν σαν αδελφή τους. Μα ας αφήσουμε τώρα τους δράκους και ας πιάσουμε την κακιά Βασίλισσα. Αυτή ζούσε ήσυχη και ευτυχισμένη, νομίζοντας πως γλίτωσε από την όμορφη κόρη της. Και μια μέρα ρώτησε πάλι τον Λάλα: «Πες μου, Λάλα μου καλέ, έχεις τον κόσμο πιο όμορφη από με?»
Όμορφη είσαι και καλή είσαι, μα σαν την Αρτανασή δεν είσαι. Γιατί? Ζει Αρτανασή? Ζει και βασιλεύει. Στις Δρακομάνας στο σπίτι μένει. Έτριξε τα δόντια της η βασίλισσα από το θυμό της και άρχισε πάλι να σκαρφίζεται πώς να ξεκάνει την κόρη της. Σε λίγες μέρες, ένας πραματευτής πέρασε έξω από το σπίτι των δράκων και διαλαλούσε την πραμάτια του. «Στολίδια και κοσμήματα έχω για τις λιγερές, καρφίτσες και κορδέλες για τις όμορφες κοπέλες». Σαν τον άκουσε η Αρτανασή, βγήκε έξω να δει τι έχει στο πανέρι του. Της άρεσε μια καρφίτσα με πέτρες που αστραφτοκοπούσαν. «Να, πάρε να τη δοκιμάσεις», της είπε ο πραματευτής και η Αρτανασή την πήρε και την καρφίτσωσε να κουμπώσει τη ζακέτα της και έπεσε κάτω ξερή. Ο πραματευτής το έβαλε στα πόδια και έτσι τη βρήκαν λιπόθυμη την κόρη μετά από λίγο, σαν έφτασαν οι δράκοι στο σπίτι τους. Της μιλούσαν, την ταρακουνούσαν. Τίποτα η κόρη, ασάλευτη. Άρχισαν τότε να κλαίνε και αυτή κι η μάνα τους. Κι όλο το δάσος έκλαιγε μαζί τους. Τα δέντρα έριξαν τις κορφές τους. Τα λουλούδια μαράθηκαν και τα ζώα απόμειναν βουβά. Τότε η Δρακομάνα με μεγάλη θλίψη είπε να αλλάξει την κόρη της, να τη στολίσει, να πάει ντυμένη νυφούλα στον άλλον κόσμο. Ασέν έκανε να βγάλει τη ζακέτα της, άνοιξε την καρφίτσα και με ένα βαθύ αναστεναγμό η κόρη άνοιξε τα τσακίρικα μάτια της. Όλοι τότε μαζί την αγκάλιασαν και κλαίγανε από τη χαρά τους. Οι δράκοι συμβούλεψαν μάνα και αδερφή να μην ανοίξουν ξανά την πόρτα σε κανέναν ξένο. Έτσι περνούσε ήσυχα ο καιρός και όσο περνούσε η Αρτανασή γινόταν όλο και πιο όμορφη και από τον ήλιο, πιο όμορφη και από το φεγγάρι. Μια μέρα, εκεί που έκανε το σεριάνι της στο περιβόλι, άκουσε καλπασμό από άλογο. Γύρισε και είδε έξω από την καγκελένια πόρτα του περιβολιού ένα πανόργιο παλικάρι, σταματημένο να την κοιτά. «Όμορφη κοπελιά μου, θα μου δώσεις λίγο νερό? Έρχομαι από μακριά και τα χείλη μου κόλλησαν από τη δίψα». Η Αρτανασή, σαν τ' άκουσε αυτά τα λόγια, ξέχασε τις συμβουλές των δράκων και του δώσε νερό. Τάχασε σαν τον είδε, η καρδιά της άρχισε να χτυπά δυνατά. Μα και το παλικάρι λολάθηκε κι αυτός από την ομορφάδα της. Μέρα παραμέρα περνούσε το παλικάρι την ίδια ώρα. Ανταλλάζανε κουβέντες μέσα από τα κάγκελα κι έτσι σιγά σιγά συνηθίσαν ο ένας τον άλλον και με τον καιρό αγαπήθηκαν. Μια μέρα το παλικάρι της έδωσε ένα δαχτυλίδι. Το πέρασε στο δάχτυλό της και της είπε πως θέλει να την αραβωνιαστεί. Σαν πήγε στο σπίτι η Αρτανασή, είδαν το δαχτυλίδι οι δράκοι και η μάνα της και σάστησαν. «Πού το βρήκες αυτό?» τη ρώτησε η μάνα της. «Αυτό, κόρη μου, είναι το δαχτυλίδι του βασιλιά του απέναντι βασιλείου». Τότε η Αρτανασή τους είπε όλη την ιστορία και χάρηκαν όλοι με την τύχη της. Την επόμενη μέρα, να και ο βασιλιάς με την ακολουθία του και πήρε πάνω στα λογό του την Αρτανασή να την πάει στο παλάτι του. Και γίναν γάμοι και χαρές και ξεφάντωσες πολλές. Μα ας αφήσουμε αυτούς να χαίρονται και ας πάμε πάλι στην κακιά βασίλισσα. Πάλι μια μέρα, εκεί που καθρεφτιζόταν και θαύμαζε τον εαυτό της, ρώτησε το Λάλα. «Πες μου, Λάλα μου καλέ, έχεις τον κόσμο πιο όμορφη από με?» «Όμορφη είσαι και καλή είσαι, μα σαν την Αρτανασή δεν είσαι». «Τι, ακόμη ζει?» «Ζει και βασιλεύει, σε ολόχρυσο παλάτι μένει». Βασίλισσα, σαν τ' άκουσε, άρχισε να πηγαίνω έρχεται στην καμαρά της και να σκίζει τα ρούχα της από το κακό της και ψάχνε πάλι τρόπο να ξεκάνει την όμορφη κόρη της. Σε λίγες μέρες
Ένας πραματευτής πέρασε έξω από το παλάτι του βασιλιά και διαλαλούσε την πραμάτια του. «Τενάκια, σκουλαρίκια, βραχιόλια έχω δεκάδες, ελάτε να αγοράσετε ωραίες μου κυράδες». Τον άκουσαν και οι υπηρέτριες της Αρτανασής και τρέξανε να της το πούνε. Και εκείνη που είχε ξεχάσει το πρώτο της πάθημα βγήκε και αγόρασε ένα χτενάκι για τα μαλλιά, γεμάτο διαμάντια στραφτερά. Σαν έφυγε ο πραγματευτής, το έβαλε στα μαλλιά της και έπεσε κάτω ξερή. Κλάματα, οδυρημοί στο παλάτι. Η καρδιά του βασιλιά ράγισε από τον πόνο και φώναξε τους δράκους και τη μάνα τους να πάνε στο παλάτι. Η δρακομάνα, σαν την αντίκρισε την κόρη, έψαχνε να βρει τι είχε πάνω της να το βγάλει. Έβγαλε τις καρφίτσες και τα στολίδια που φορούσε, μα πάλι η κόρη ασάλευτη. Και τότε έλυσε τα μαλλιά της και έβγαλε το χτενάκι και η κόρη ζωντάνεψε. Ζωντάνεψε κι είχαν όλοι πάλι χαρές. Και η Αρτανασή τους είπε για τον πραγματευτή και όλοι τότε κατάλαβαν ότι η κακιά βασίλισσα τα έκανε όλα αυτά. Τότε ο βασιλιάς διέταξε να πάνε να τη φέρουν μπρος του, αλυσοδεμένη, και να την κλείσουν σε μια σκοτεινή φυλακή. Η Αρτανασή όμως τον παρακάλεσε να μην το κάνει αυτό, παρά να τη διώξουν μακριά, στην άλλη άκρη της γης, και εκεί να μείνει, μοναχή της, χωρίς κανέναν δίπλα της, ούτε καν τον έμπιστό της το Λάλα. Έτσι και έγινε. Και έζησαν αυτοί καλά και εμείς εδώ καλύτερα, με ένα τσουβάλι πιτούρα.